Ωραία, ωραία. Συντονιζόμαστε, βλέπω. Ναι, ναι. Εντάξει. Από πού να ξεκινήσω τώρα? Ένιωσα χρέος μου να επανέλθω για να συνδεθούμε ξανά μετά το δρόμενο της Ακρόπολης στις 7 Εβδόμου 2017, όπου ζήσαμε μια συγκλονιστική εμπειρία και χάρη σε εσάς πραγματοποιήθηκε, γιατί μόνη μου δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα. Με τη δύναμη που δημιουργήσαμε όλοι μαζί, τη μεγεθύναμε, καταφέραμε να υλοποιήσουμε αυτή τη συγκλονιστική εμπειρία. Όταν αποφάσισα να το κάνω αυτό, ήξερα καταρχήν ότι έπρεπε να το γιώσουμε με ένα ακόμα έξτρα τρόπο. Δεν ήξερα ακριβώς τι θα κάνω, είχα μόνο το 10%. Το υπόλοιπο 90% θα μας δοθεί τώρα. Το εμπιστεύομαι απόλυτα. Ναι, όντως, διαβάζω και συμφωνώ ότι ενωθήκαμε πλέον. Και τώρα δεν νιώθουμε τόσο μόνοι πια, μετά την αναβάθμιση που πήραμε χωρίς να το ξέρουμε. Κάποιοι δηλαδή δεν γνώριζαν. Αλλά όπως είχα πει, ένιωθαν μόνοι και αποκομμένοι από διάφορες ομάδες κλπ. Αφού κάναμε όλοι κύκλους και καταλάβουμε πού και με ποιους ταιριάζουμε και με ποιους δεν ταιριάζουμε, ήρθε η ώρα να συναντηθούμε, όπως και έγινε. Νιώσαμε ότι πραγματικά συντονιζόμαστε όλοι σε ένα δικό μας τελείως κόσμο, σε μια δικιά μας συχνότητα, μοναδική. Καμιά φορά τα λόγια είναι πολύ φτωχά για να τώρα συγκινήθηκα, για να περιγράψουν αυτό που μοιραστήκαμε. Ευτυχώς είμαι καλή στο λόγο και γράφω, προσπαθώ τα οράματα και τις εικόνες μου να τα φέρνω και να τα γράφω ώστε να μπορούν να τα δουν και οι άλλοι μέσα από τα μάτια μου. Και νομίζω ότι τα έχω καταφέρει αυτά τα χρόνια με τη γραφή, όσο και με το λόγο, όπως και σήμερα που προσπαθώ, να σας κάνω να μιλήσετε κι εσείς μέσα από μένα ουσιαστικά. Γιατί ξέρω, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Όπως είπα, δεν λέγονται όλα με... Τα λόγια δεν είναι αρκετά για να περιγράψουν αυτό που βιώσαμε. Ωστόσο, θα προσπαθήσουμε. Καταρχήν ήθελα να... Τώρα σας βλέπω και σας βλέπω μπροστά μου όλους και είμαι πολύ συγκινημένη. Γιατί τι να πω τώρα... Ήθελα να πω ότι δεν περίμενα ότι θα βρεθούμε σε αυτή τη φάση όπου θα μπορώ να μοιραστώ τις τεχνολογίες του φωτός, τις πνευματικές τεχνολογίες, γιατί θα ήταν πολύ δύσκολο να μοιραστώ το όραμα αυτών των τεχνολογιών, όπως γιώνονται στον κόσμο μας μέσα από τις ασκήσεις που κάνουμε και τις πνευματικές εργασίες. Θα σας δώσω μόνο ένα παράδειγμα από τα αγρογλυφικά που βλέπουμε. Πολλές φορές δείχνουν αυτόν τον κώδικα, τον συμβατικό κοσμικό κώδικα με τον οποίο μιλάει το φως. Αλλά καθώς αφυπνιζόμαστε πνευματικά, αρχίζουμε και αποκτούμε αυτή την πολυόραση που λέω, την πολυδιαστασιακή όραση, ώστε να βλέπουμε όχι απλά με τα γήινα μάτια μας, αλλά και με τα εσωτερικά μας μάτια, τα οποία αφυπνίζονται
κυρίως μέσα από το άνοιγμα της καρδιάς μας. Θα θυμάστε τις μαρτυρίες και τις εμπειρίες όλων μας αυτές τις μέρες στην ομάδα. Καταρχήν το χιουμοριστικό κομμάτι, που ήταν ότι όλοι συμφωνήσαμε ότι ήταν τόσο ισχυρά τα φορτία που λάβαμε και κουβαλάμε πάνω μας και μέσα μας, που αρχίζαμε και καίγαμε όλοι τα βίντεο, τις τηλεοράσεις, τις λάμπες, τους υπολογιστές και συμφωνήσαμε όλοι ότι είχαμε αυτές τις εμπειρίες. Είναι αστείο δηλαδή, αλλά εγώ το περίμενα. Βέβαια, εγώ δεν έχω κάψει κάτι. Εντάξει, κάπως τα έχω προσαρμόσει. Αρχίζουν και με αντέχουν τα μηχανήματά μου. Αλλά είδατε κι εσείς τι σημαίνει να αυξήσετε την ισχύ της ασπίδας σας, του αυρικού σας πεδίου, δηλαδή του ενεργειακού σας σώματος, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το αστρικό, δηλαδή το συναισθηματικό σώμα, που σημαίνει ότι το συναισθηματικό μας σώμα ουσιαστικά ξέπεμψε σε πολύ θετικές και όμορφες συχνότητες. Και αυτό. Όταν οι ασπίδες μας μεγαλώνουν και ισχυροποιούνται, σημαίνει ότι μεγαλώνει και η καρδιά μας. Σημαίνει ότι ο αρνητικός πόλος δεν έχει λόγο τόσο μεγάλο και ισχυρό όπως μπορεί να είχε παλιότερα. Και όπως είπαμε, αυτά τα φορτία που βγαίνουν στην επιφάνεια προς κάθαρση, που αρχίζουμε και νιώθουμε πολύ περίεργα και δύσκολα και μας βγαίνουν στην επιφάνεια αρνητικά συναισθήματα, πλέον τα ελέγχουμε συνειδητά. Άρα καταλαβαίνουμε πότε έχουμε μία συνάντηση με θέματα από το σκιώδες κομμάτι μας, που άλλωστε στη διαδικότητα ζούμε, και ο σκιώδες πόλος, όσο ψηλά και φτάσουμε, πάντα θα υπάρχει όσο είμαστε εδώ, απλά σιγά σιγά δεν έχει τόσο μεγάλο λόγο στη ζωή μας. Και όταν έχει, καταλαβαίνουμε ως παρατηρητές από ψηλά και στη σύμμιξη και από ψηλά, όταν μιλάει αυτός. Έτσι μόνο μπορούμε να εξελιχθούμε, παρατηρώντας λοιπόν τις εκφράσεις. Είδατε λοιπόν ότι η ασπίδα σας μεγάλωσε πάρα πολύ. Εγώ νιώθα πάρα πολύ διευρυμένη όλες αυτές τις μέρες, όπως και τώρα. Σαν να μεγάλωσα, αναπτύχθηκα άλλο. Τόσο που τις πρώτες μέρες ήμουν λίγο αφηρημένη, γιατί ήταν μεθυστικό το αίσθημα. Αυτό που καίγαμε τις λάμπες και ό,τι αγγίζαμε λοιπόν, σημαίνει ότι είναι τόσο ισχυρή η ασπίδα μας, που ούτως ή άλλως δεν μπορεί να μας πλησιάσει τίποτα όταν είμαστε έτσι. Να θυμάστε ότι η σκέψη και το συναίσθημα πάνε πάντα μαζί και το ένα κρατάει ψηλά το άλλο. Δηλαδή, αν πέσει το συναίσθημα σε χαμηλή δόνηση, μπορεί να αρχίσει να πέφτει και η σκέψη και αντίστροφα. Οπότε παρατηρούμε τι μας συμβαίνει και προσπαθούμε να ελέγξουμε και τα δύο. Ήθελα να σας πω και ελπίζω πως καταλάβατε πως αυτό που κάνουμε στην Ακρόπολη, γιατί εγώ έτσι λέω ότι ήμασταν στην Ακρόπολη, ούτως ή άλλως οραματικά, βιολογιστικά μπήκαμε μέσα στην Ακρόπολη. Ήταν πολύ μεγάλης εμβέλειας γεγονός, γιατί το ξέρω και με σίγουρη ότι ούτως ή άλλως σημαίνει σε όλο τον πλανήτη αυτό το μεγάλο άνοιγμα. Ήδη εδώ και πολλούς μήνες ο πλανήτης μας, όπως είπαμε, βομβαρδίζεται από φωτόνια. Αλλά αυτές τις μέρες ζούμε μια πολύ μεγάλη και έντονη δράση. Όπως είπαμε, είδατε, πολλοί μου στείλατε πάρα πολλά γράμματα με τις εμπειρίες σας. Και αν είδατε, δύο φίλες μας είπαν για την εμπειρία που είχαν η μία στην Ακρόπολη και η άλλη από την Αυστραλία, που συνδέθηκε σε όνειρο, και οι δύο μας περιέγραψαν ένα τρίγωνο. Όταν η Μαρία από την Αυστραλία μου είπε για
το τρίγωνο που στις γωνίες του είχε το 7-17-17, κατάλαβα αμέσως αυτό τι σήμαινε. Σημαίνει ότι σήμερα είναι η μέρα που η πύλη αυτή, καταρχήν το 17 και το 17 στις βάσεις του τριγώνου, σημαίνει την απόλυτη εξισορρόπηση, την απόλυτη υγείωση, ουσιαστικά της πνευματοποίησης της ύλης. Τι είναι η πνευματοποίηση της ύλης? Το φως στη γη, στην ανθρωπότητα κλπ. Και για να μην γέρμε άλλο λάμπες, σήμερα μπορούμε να κάνουμε μια πολύ απλή και όμορφη άσκηση για να το γιώσουμε όλο αυτό. Διότι η γύωση που κάναμε στην Ακρόπολη φυσικά δεν έφτασε, ήταν για εκείνη τη στιγμή. Και από τις εμπειρίες που είχαν κάποιες άλλες φίλες μας, λέω, είδατε, αντί να μας την πέφτει το σκοτάδι, την πέφτουμε εμείς αυτό. Δηλαδή τι σημαίνει? Ότι πάει να το σκεφτεί αμέσως, όπως οι μύγες και τα κουνούπια καίγοντας την ηλεκτρική μυγοσκοτόστρα, έτσι συμβαίνει. Παρατηρήστε ότι αυτές τις μέρες εξωστρακίζεται κάθε τι που ούτε καν προλαβαίνει να το σκεφτεί να σας ενοχλήσει. Και εγώ είχα μία μικρή όχληση, αλλά δεν ήταν τίποτα, γιατί δεν πέρασε μέσα στο συναισθηματικό μου σώμα ιδιαίτερα. Διότι αυτά τα μαθήματα για μένα είναι αρκετά παλιά και όποιος δεν αντέχει τις υψηλές αυτές συχνότητες που μαζί γιώνουμε, ή τη δική μου πολλές φορές, μπορεί να βγάλει μία αντίσταση και μια αντίθεση, ας πούμε. Αλλά όλα αυτά είναι τόσο προβλέψιμα και τόσο ελεγχόμενα και εγώ πάντα δρώ διεκπεραιωτικά σε αυτές τις καταστάσεις, αλλά και από μόνο του. Είδατε ότι, όπως είπαμε, το αυρικό μας πεδίο είναι τόσο πια ισχυρό, απλά τα εξωστρακίζει όλα. Δεν μας ενοχλεί τίποτα και κανείς. Πάντα παρατηρούμε τι έρχεται, ποιος έρχεται και τι νιώθουμε. Όταν πλέον δεν μας αγγίζουν στο συναισθηματικό μας σώμα αυτές οι οχλήσεις, σημαίνει ότι είμαστε πολύ ψηλότερα από αυτές και ότι δεν τις χρειαζόμαστε ως μάθημα. Η Ρένια Καραγιαννίδου λέει ότι δεν μπορεί να μας παρακολουθήσει και να ανοίξει. Λυπάμαι πολύ. Προφανώς συντονίζεται αυτός που και το ανοίγει, αυτός που πρέπει να ακούσει τώρα και να είναι εδώ μαζί μας. Όπως και αυτοί που το ήθελαν πάρα πολύ να βρίσκονται μαζί μας εκείνη την ημέρα, συνδέθηκαν και πραγματικά έλαβαν πάρα πολλά. Λοιπόν, θα θυμόσαστε ότι σε κάποιους φίλους χάρισα αυτό το κοράλι που λειτουργεί και σαν εκρεμές. Το είπαμε όταν το κλείνουμε δεξιόστροφα, ότι αναδεύει το αυρικό μας πεδίο, την ενέργειά μας και πολύ απλά μας καθαρίζει. Είναι όπως το ξεμάτιασμα. Άμα καθίσετε χαλαρά, καθίστε να χαμογελιέστε σε λίγο. Όσοι το έχετε λοιπόν ή έχετε κάτι κρεμαστό, για να φτιάξουμε την ενέργεια μέσα μας και γύρω μας, μπορείτε απλά να το χρησιμοποιείτε, ένα σταφρουδάκι, κάτι που έχετε, ξεκινήστε να το κινείτε δεξιόστροφα, έτσι απλά για να σας φτιάχνει, να καθαρίσουμε οτιδήποτε. Το πιο ωραίο βέβαια είναι αυτό που κάνουμε στην Ακρόπολη. Το πιο δυνατό που διώχνει τα πάντα είναι αυτό. Αλλά αυτό θα το κάνουμε στο τέλος. Μια που αναφέρθηκα στην Ακρόπολη, να θυμάμαι εκείνη τη στιγμή που στο τέλος αγκαλιαζόμασταν όλοι και με διαπερνάει εκείνο το συναίσθημα που μοιραστήκαμε. Όποτε θέλετε να ανέβετε, να ανεβάσετε την ψυχολογία σας, είναι καλό να ανατρέχετε σε εκείνες τις στιγμές και να θυμάστε τι βιώσαμε. Εκείνη ήταν η πραγματική καθαρή αγάπη του όλου φωτός, του Θεού μέσα μας. Απλά χρειαζόμαστε καμιά φορά κάποιες μεθόδους και κάποιους τρόπους για να το
Τα άνταλος άρχισε να χασμουριέται. Χωρίς να το σκέφτεστε πάντα λειτουργεί. Δεν του δίνετε σημασία μόνο του. Τώρα μου έπεσε το σήμα πάλι, όπως λέγαμε. Θα επανέλθω με το θέμα. Θα ήθελα να υπήρχε ένας διαδραστικός τρόπος να σας έβλεπα όλους και να βλεπόμαστε όλοι και να επικοινωνούσαμε όπως στην αρχή. Και επίσης σκέφτηκα ότι θα κάνω ένα πάρα πολύ ωραίο σεμινάριο, πάρα πολύ ενδιαφέρον, αλλά λογικά αυτό θα γίνει το Σεπτέμβριο. Είναι κάτι που δεν το έχετε ξανακάνει ποτέ. Είναι κάτι που ήθελα να το μοιραστώ πάρα πολύ με άλλους, αλλά δεν δίνω στοιχεία αυτή τη στιγμή. Είναι συγκλονιστικό απλά. Θα σας δώσω μια ιδέα, σελίδα 298 στο βιβλίο μου. Αν θυμάμαι καλά, είναι σελίδα 298. Πού, τι και πώς και τι συμβαίνει εκεί. Να κάνω μια ανακεφαλαίωση του γεγονότος που βιώσαμε στην Ακρόπολη. Και για όσους έρχονται για πρώτη φορά και μας βλέπουν και λένε τι τρελή είναι αυτή. Λοιπόν, θέλω να σας πω λοιπόν εσάς που λέτε ότι είμαστε τρελοί και γραφικοί, βέβαια εγώ τα έχω ξεπεράσει αυτά. Από την πρώτη στιγμή βγήκα και ήμουν απλά ο εαυτός μου. Ήθελα να πω ότι ό,τι είναι αόρατο δεν σημαίνει πως δεν υπάρχει. Ό,τι δεν βλέπετε λοιπόν, με την περιορισμένη γήινη όραση οι άνθρωποι και τα περιορισμένα γήινα αισθητήριά σας, μην νομίζετε ότι αυτό συμβαίνει και για τους υπόλοιπους. Όποιοι έχουν καλή θέληση και είναι πραγματικά έτοιμοι και αυτοί να ανοίξουν και να ανοίξουν τις δυνατότητές τους όσον αφορά τη διαίσθηση, τη διόραση κλπ. Θα βρεθούν την κατάλληλη στιγμή με τον κατάλληλο άνθρωπο, με το κατάλληλο βιβλίο, εδώ θα μας παρακολουθήσουν. Και ήθελα να σας πω ότι σκεφτείτε πως ό,τι σκεφτόμαστε υπάρχει. Έχετε δει πως όταν σκεφτόμαστε έναν άνθρωπο, ένα γεγονός, το ζωντανεύουμε πραγματικά μπροστά μας, μέσα μας. Αντί λοιπόν να σκεφτόμαστε ανοησίες και δύσκολα και άσχημα γεγονότα, σκεφτείτε ότι αν σκεφτούμε κάτι όμορφο, απλά το βιώνουμε. Για να εξηγήσω σε όλους τι είναι ο διαλογισμός ή τι είναι ο οραματικός διαλογισμός. Τι είναι αυτά που κάνουμε, τι είναι αυτό που κάνουμε εμείς, τι είναι η πύλη 7-7-7, τι είναι αυτό που γιώσαμε, το φως. Και... πιστέψτε με, όπως κάνετε δέηση και προσεύχεστε και νιώθετε τις ευλογίες του, ας πούμε το Άγιο Πνεύμα που έρχεται και γιώνται στην καρδιά μας ως απάντηση, η γλυκύτητα που βιώνουμε, είναι το φως. Ουσιαστικά όταν λέμε φως δεν εννοούμε ένα φως της λάμπας, γιατί και πολλοί πνευματικοί και εναλλακτικοί άνθρωποι όταν μιλάνε για την αγάπη και το φως του χορπίου, μιλάνε για το φως της λάμπας, όπως λέω και εγώ. Λοιπόν, το όλον φως, ας πούμε ότι είναι ο Θεός, η γεννητόρισα καρδιά που έχει γεννήσει όλους τους πινθύρες, οι οποίοι εκτινάσσονται στους κόσμους για να πάρουν εμπειρίες και να επιστρέψουν πάλι πίσω στην καρδιά του Θεού. Αυτό το φως υπάρχει. Όμως, οι ψυχές που βρίσκονται σε ενσάρκωση στη γη, στην αρχή επειδή βρίσκονται σε πνευματικό σκοτάδι, είναι μονομένες και δεν μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί του. Το αστείο είναι ότι αυτή την ευτυχία που βίωναν οι ψυχές πριν να σαρκωθούν, ήταν ένα με το φως, με το Θεό, το θυμούνται μέσα τους. Μια στιγμή γιατί κόλλησα πάλι. Λοιπόν, επανέρχομαι. Λοιπόν, αυτό που ψάχνουν οι άνθρωποι εκεί έξω, στο άλλο φύλλο, και να τους σφυρώσει, νιώθουν τόσο άδειοι, τόσο χαμένοι, αυτό μπορεί να ενεργοποιηθεί απλά μέσα μας και από το φόβο να περάσουμε στην εμπιστοσύνη και να βιώσουμε την απόλυτη ολότητα. Ένα με την ολότητα, ένα με όλα όσα υπάρχουν και εμπιστοσύνη στα δρόμενα της ζωής μας. Να αρχίσουμε να αποκωδικοποιούμε. Και έτσι λοιπόν οι ασκήσεις που κάνουμε ή οι αφυπνισμένοι πνευματικά, η δική μας ομάδα που βρίσκεται αρκετά ψηλά εξελικτικά, μπορεί, επειδή βρίσκεται ψηλά σημαίνει ότι έχει πάρα πολύ ανοιχτή καρδιά,
μπορεί πραγματικά να γιώνει τις ευλογίες του Ολφωτός πολύ εύκολα. Και ο λόγος που μου φαίνεται λίγο σαν θαυματοποιώ το γεγονός ότι μπορούμε να νιώθουμε τέτοια ευεξία και να κουβαλάμε τέτοια φορτία μετά από τα μυητικά δρόμενα που κάνουμε, είναι γιατί ανοίξαμε πάρα πολύ την καρδιά μας, που σημαίνει ότι δεχτήκαμε πραγματικά τις ευλογίες των ουρανών και τις διαχέουμε και τις εκπέμπουμε και οι ίδιοι. Έτσι λοιπόν, αφού λέμε ότι πως ό,τι φαντάζεσαι υπάρχει, δεν είναι φαντασία όμως πάρα αυτά, το γεγονός ότι συνδεόμαστε με αυτό που θέλουμε. Ο καθένας συνδέεται με αυτό που σκέφτεται και νιώθει και θέλει. Εμείς λοιπόν θέλουμε πάρα πολύ να συνδεθούμε με την καρδιά του Θεού και να πάρουμε όλες τις πληροφορίες που μας αφορούν για να εξελιχθούμε και να ολοκληρώσουμε αυτή τη ζωή και το σκοπό ζωής μας. Εγώ ομολογώ ότι έχω ζήσει άπειρα θαύματα, επειδή το θέλησα πάρα πολύ και διακαώς, με όλο μου το είναι. Δεν τα έχω μοιραστεί όλα, αλλά ίσως θα τα γράψω στο αυτοβιογραφικό μου βιβλίο. Θέλω να πω λοιπόν σε αυτούς που δεν έχουν ιδέα από όλα αυτά, ότι πραγματικά συνδέεσαι με αυτό που θέλεις και αυτό με το οποίο συνδέεσαι υπάρχει. Αλλά να θυμάστε ότι τα μεγάλα δώρα, τα πνευματικά δώρα και το φως πάντα μας δοκιμάζουν. Δηλαδή δεν χαρίζονται τόσο εύκολα, αλλά κερδίζονται. Και ο τρόπος για να κερδιθούν, όπως είπαμε, είναι δια της αποδοχής της όποιας κάθαρσης μπορεί να επέλθει μετά από ένα μυητικό δρόμενο, γιατί ιδίως στις αρχές της πνευματικής μας αφήγησης, όπως είπαμε, βγαίνουν θέματα προς κάθαρση, επιφάνεια, και λέμε τι είναι εδώ και τώρα, τι είναι αυτό που αισθάνομαι. Είπαμε ότι αυτά τα φορτία τα αγαπάμε, τα αγκαλιάζουμε και κάνουμε αποδοχή. Και γι' αυτό οι άνθρωποι που δεν αντέχουν σε υψηλές συχνότητες, φωτοσυχνότητες όπως τα λέγαμε, είναι αυτοί που αντιστέκονται στεναρά και πολεμάνε αυτό το μπούκομα, το αρνητικό που βιώνουν, και το συμπιέζουν ξανά μέσα τους και παραμένουν στην ισχύ του σκοτεινού πόλου, ο οποίος διοικεί, συνεχίζει να διοικεί. Και να θυμάστε πάντα ότι όταν μας επιτίθενται οι άνθρωποι, στην αρχή μπορεί να καθρεφτίζουμε ο ένας τον άλλον, στην αρχή της αφύπνισής μας, ο ένας τα σκοτεινά κομμάτια που αναδύονται ο ένας του άλλου, αλλά όσο εξελισσόμαστε, πλέον δεν είναι δικό μας το θέμα, αλλά του άλλου, διότι εμείς γινόμαστε απλά ο μεγεθυντικός τους καθρέφτης. Και όπως είπαμε ότι με τα χρόνια γινόμαστε κι εμείς μετά στοιχειωτές. Άρα μεταστοιχιώνουμε και τους άλλους γύρω μας, οι οποίοι είναι και έτοιμοι να μεταστοιχειωθούν. Και επίσης οι δοκιμασίες μας ελαττώνονται και πια μπορούμε να τις αποκωδικοποιήσουμε, και όταν έρχεται κάποιος δύσκολος άνθρωπος στη ζωή μας, καταλαβαίνουμε αμέσως τι θέλει να μας διδάξει αυτό. Και αν θέλουμε να μπούμε στη διαδικασία. Αν μπαίνουμε στη διαδικασία να σκοτωνόμαστε, σημαίνει ότι εγώ είναι μάθημά μας. Αν όμως πούμε ότι αυτό δεν είναι για μένα πια, πάει να πει ότι πραγματικά και συνειδητά το μάθημα το έχουμε ξεπεράσει, περάσει. Και έτσι λοιπόν βρισκόμαστε τώρα εδώ. Απορώ τώρα και σκέφτομαι πώς θα σας δείξω την άσκηση που θα κάνουμε για να γεώσουμε σήμερα 17 Εβδόμου το 2017, επίσης μια πολύ σημαντική μέρα, να γεώσουμε λοιπόν αυτό το τεράστιο φορτίο που λάβαμε και να το εξισορροπήσουμε, ώστε να διανεμηθεί σωστά στη ζωή μας, στα πάντα γύρω μας. Έχω αριθμίες, που σημαίνει ότι είμαι σε μια κατάσταση σύνδεσης. Αλλά νομίζω και νιώθω ότι έχουμε συνδεθεί όλοι με αυτό το κάτι που μας ενώνει. Περιμένω λίγο να συνδεθώ ακόμα καλύτερα με το δρόμενο που θέλουμε να κάνουμε. Είμαι σε τελείως τρανς κατάσταση, πρέπει λίγο να επανέλθω.
να αγιωθώ μάλλον λίγο περισσότερο. Φαίνεται και η μουσική με επηρεάζει πολύ. Θα ήθελα να μου γράψετε κάτι. Η Σόνια Σταύρου λέει: δεν ήμουν στην πρώτη συνάντηση. Μπορώ να συμμετέχω στην άσκηση που ανέφερες? Ναι, γιατί? Και όποιος συμμετάσχει, ουσιαστικά πάλι θα λάβει. Και την ίδια ώρα θα μετουσιώσει και θα εξισορροπήσει. Αυτή η άσκηση που σκέφτομαι έχει να κάνει, αν ξέρετε, με τα Qigong του Tai Chi. Στο Tai Chi, ως γνωστό, παράγουμε Qi, ενέργεια, και την αποθηκεύουμε. Επίσης, στο δεύτερο κέντρο, στο Tantien, όπως λέγεται, που είναι ο συμβατικός εγκέφαλος. Πραγματικά είναι αισθητό το Qi, όπως αυτοί που κάνουν Reiki και έχουν δει πώς καίγονται τα χέρια μέσα από την ενέργεια. Έτσι λειτουργούν και τα Qigong του Tai Chi, που είναι συγκλονιστικά. Αν μπορείτε να κάνετε Tai Chi, θα θεραπεύσετε το παρελθόν σας, τη ζωή σας. Διότι όλα τα συναισθήματα που φυλακίζονται μέσα στα όργανα και τα οστά μας, μόνο μέσα από το Tai Chi, που είναι αρχαία τέχνη, την οποία έδωσε ο Βούδας μετά στους ανθρώπους, έξω από τα μοναστήρια που τα κάνουν μόνο οι Σαολίν και οι μοναχοί, έδωσε αυτή τη γνώση και τη θεραπεία από το σώμα μέχρι την ψυχή και το πνεύμα. Εγώ θα σας πρότεινα να το δοκιμάσετε σε ένα καλό δάσκαλο, γιατί πραγματικά θα μεταμορφωθεί η ζωή σας. Έχουμε κάνει και μαζί κάποια σεμινάρια. Το πιο απλό που θα σας πω είναι όπως όταν έχουμε, ας πούμε, το θυμό που πάει στο σηκώτη. Και οι άνθρωποι που πάσχουν από το σηκώτη μπορεί να έχουν συσσωρευμένο θυμό ή απλά να είναι αλκοολικοί. Υπάρχουν λοιπόν μαγικές ασκήσεις, οι οποίες αποτοξινώνουν το σηκώτη με αναπνοές και οραματισμούς και κινήσεις του σώματος. Έτσι, η άσκηση που θέλω να κάνουμε για να γιώσουμε είναι απλή, θα σας τη δείξω. Όσοι έχετε συμμετάσχει σε διαλογιστικά δρόμενα, φυσικά γνωρίζετε πώς να μπείτε μέσα στην άσκηση, είναι πολύ πιο εύκολο για εσάς. Τώρα μάλλον πρέπει να το ζωγραφίσω, αλλά θα σας το δείξω, θα σας το πω και θα σας το δείξω την κίνηση. Η Γεωργία έχει κάνει πριν 20 χρόνια Tai Chi. Εγώ έχω θεραπεύσει απίστευτα θέματα από την παιδική μου ηλικία. Φανταστείτε ότι είχα συσσωρευμένο θυμό από παιδί και είχα πανάδες στο πρόσωπο. Ακούστε να δείτε πόσο το σώμα μας μιλάει. Απλά η σύγχρονη ιατρική δυστυχώς διοικείται από κανίβαλους, ανθρωποκανίβαλους, οι οποίοι θέλουν να αφανίσουν την ανθρωπότητα. Γι' αυτό μην εμπιστεύεστε απόλυτα τα φάρμακα που δίνουν, διότι είναι δηλητήρια. Και λέει τώρα η κινέζικη ιατρική, δηλαδή μέσα από τα Tai Chi, κάνεις αυτή την άσκηση, τα δάκρυα τρέχουν βροχή, αποσυμπιέζεται σαν τυχήτρα ταχύτητας ο θυμός από το σηκώτη και φανταστείτε, ας πούμε οι αλκοολικοί και όσοι έχουν θέματα θυμού και προφανώς υψηλές τρανσαμινάνσεις στο σηκώτη τους έχουν φακίδες και πανάδες. Εγώ εξαφάνισα τις πανάδες που τους είχα μια ζωή στο πρόσωπο και δεν φεύγαμε με τίποτα, ούτε με αντιλιακά, ούτε τίποτα. Δεν έχω τίποτα και μπορώ μάλιστα να μένω στον ήλιο χωρίς προστασία στο πρόσωπο. Δεν παθαίνω κάτι. Καταλαβαίνουμε ότι ο δρόμος για τη θεραπεία, την ολιστική μας θεραπεία, είναι αλλού, δεν είναι στην κλασική ιατρική. Η οποία δυστυχώς, όπως είπαμε, διοικείται από κάποιες φαρμακοβιομηχανίες που στο όνομά τους θυσιάζονται πάρα πολλοί άνθρωποι. Όπως για παράδειγμα με τις χημειοθεραπείες, που είναι ένα απλό δηλητήριο για να σε τελειώσει γρηγορότερα. Εμείς όμως δεν θεωρούμε τους εαυτούς μας αναλώσιμα και δεν ανήκουμε σε αυτό το σύστημα. Ούτε δεν βλέπουμε τους εαυτούς μας όπως μας βλέπουν αυτοί. Σαν αριθμούς, σαν μονάδες, σαν φορολογούμενους, σαν θύματα, σαν ζόμπι, σαν υποψήφια... Τι να πω τώρα, πτώματα. Πρόσεξα, θέλουν να μας εξαφανίσουν γιατί είμαστε λίγο πολλοί. Okay. Πολλές φορές η δύναμη της ψυχής και της θέλησης βέβαια δεν επιτρέπει
ακόμα και στη χημειοθεραπεία, να επέμβει σε όλα τα κύτταρα και καταφέρουν πολλοί άνθρωποι να επιβιώσουν από τη χημειοθεραπεία, φανταστείτε. Όσο γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλά σκευάσματα φυτικά και ιδίως το λάδι κάναβης, μια που τα αναφέραμε, θα ήθελα να ξέρετε το λάδι κάναβης είναι θαυματουργό, όπως και η Aloe Arborescens. Τους θέλει να με ρωτήσει, θα τον στείλω να πάρει ακριβώς το σκευάσμα που πρέπει. Να θυμάστε ότι ο καρκίνος είναι... Τώρα έχω φύγει λίγο από το θέμα, αλλά είναι πολύ καλό να το συζητήσουμε. Ο καρκίνος είναι, όπως και πολλές αρρώστιες, αυτοδημιούργητη κατάσταση. Είπαμε, η ποιότητα της σκέψης και του συναισθήματος μπορούν να φέρουν την αρρώστια και είναι δύο τα δεινά την αρρώστια. Στη μία περίπτωση, όταν σε κυβερνούν, ας πούμε, τα πάθη σου, μπορείς να αρρωστήσεις μέσα από τον τρόπο ζωής. Που σημαίνει ότι πλέον είσαι επιρρεπής σε σκοτεινές οντότητες, γιατί υπάρχουν και σκοροϊδεύουν κάποιοι. Αυτά υπάρχουν και όλη η ανθρωπότητα διοικείται από τέτοια όντα. Νομίζουν κάποιοι ότι οι σκέψεις τους και τα συναισθήματά τους είναι δικά τους, αλλά είναι έρμεα. Οπότε, την αρρώστια, στη μία περίπτωση την προκαλούν οι ίδιοι άνθρωποι και στη δεύτερη περίπτωση την δίνει ο ανώτερος εαυτός ως μάθημα. Και σου λέει, θα διδαχθείς από αυτή την αρρώστια. Αν διδαχθείς, θα την ξεπεράσεις. Μαγικά θα θεραπευτείς. Γι' αυτό, αν δείτε πολλοί άνθρωποι που προσβάλλονται από καρκίνο, τον οποίο συνήθως αυτοδημιούργησαν, τον αντιμετωπίζουν, βγάζουν το χειρότερό τους σε αυτό και μισούν τους άλλους ανθρώπους οι οποίοι είναι καλά. Και δυστυχώς μέσα από αυτό το δρόμο οδεύουν γρηγορότερα προς το θάνατο. Ενώ ένας άνθρωπος που υπερτερεί το καλό μέσα του και κάποιος καλός του άγγελος θέλει να τον σώσει, του στέλνει την αρρώστια, γιατί ξέρει όμως ότι κατά βάθος έχει πιθανότητες να θεραπευτεί δια του μαθήματος, να διδαχθεί και τι να κάνει. Του δίνει ο ανώτερος εαυτός την αρρώστια για να συνειδητοποιήσει ότι έχει πάρει λάθος δρόμο στη ζωή του. Και ο καλός ο άνθρωπος λοιπόν κάθεται σε περισυλλογή και λέει, τι έχω κάνει. Θεέ μου, αν μου δίνεις αυτή την ευκαιρία να γίνω καλά, πραγματικά θα γίνω ο καλύτερος άνθρωπος. Έχω τόσα πολλά να δώσω. Αρχίζει και αφυπνίζεται η συνείδηση και η καρδιά μεγαλώνει. Με το που πραγματικά αυτό συνειδητοποιείται αυτός ο άνθρωπος, όλα αλλάζουν μαγικά και η αρρώστια σιγά σιγά εξαφανίζεται. Και όντως, μέσα από το μάθημα λοιπόν του ανώτερου εαυτού, μπορεί να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος τη ζωή του. Γυρνώντας πίσω λοιπόν, στην άσκηση που θέλουμε να κάνουμε, στην ολιστική θεραπευτική, σε όλα αυτά που υπάρχουν αλλά δεν τα βλέπουν όλοι. Ας πούμε το τι δεν το βλέπεις αλλά το αισθάνεσαι. Τα συναισθήματα δεν τα βλέπεις αλλά τα αισθάνεσαι. Όταν κάνεις τηλεπικοινωνίες, βλέπεις τα κύματα, τα τηλεπικοινωνιακά κύματα ή του ίντερνετ, αλλά υπάρχουν. Όπως υπάρχει λοιπόν το ίντερνετ και οι οπτικές ίνες και όλα αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κλπ. Όπως υπάρχουν τα κύματα, τα όρατα, υπάρχουν λοιπόν και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Πνευματικές ενέργειες και συχνότητες με τις οποίες μπορούμε να συντονιστούμε. Και όπως είπαμε, ο καθένας συντονίζεται με τον κόσμο, τον οποίο μέσα του ουσιαστικά έχει ήδη δημιουργήσει. Επίσης, όπως είπαμε, ο χρόνος τρέχει για αυτούς οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι με το Matrix και την ύλη. Ο χρόνος αυτός γυράσκει και αεί δεν διδάσκει, ο οποίος τρέχει και καταστρέφει αυτόν που βιάζεται και για τον οποίο τελικά θα τρέχει ακόμη πιο πολύ ο χρόνος. Όμως ο άλλος, ο οποίος είναι συνδεδεμένος με πολύ ανώτερες συχνότητες και διαστάσεις κλπ. Τα έχουμε ξαναπεί, βρίσκεται σε μια κατάσταση όπου τίποτα δεν τρέχει, όλα είναι, ο χρόνος έχει παγώσει, δεν γυράσκει, διδάσκεται, δεν βιάζεται και όλα γίνονται στην ώρα τους. Είναι αυτός λοιπόν που έχει συνδεθεί με το φως και την αγάπη, όχι με το φόβο. Γι' αυτό είπαμε ότι είμαστε διαχωρισμένοι ως ανθρωπότητα
Και πλέον υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι συνδεδεμένοι με την εμπιστοσύνη και την αγάπη και το φως και οι άλλοι που είναι συνδεδεμένοι με το φόβο και τελικά την αυτοκαταστροφή τους. Και όπως θα διαβάσετε εσείς που είστε και στην ομάδα μελέτης του βιβλίου, έχουμε το φαινόμενο της σύγκρουσης διαστάσεων και συγχώνευσης διαστάσεων. Εμείς λοιπόν βιώνουμε τη συγχώνευση διαστάσεων, που σημαίνει ότι όλα τα φωτεινά μας μέρη πλέον συγχωνεύονται, και όπως έχουμε πει, τα λεπτοφυή μας σώματα έχουν αναπτύγματα στις ανώτερες και υψηλότερες διαστάσεις του φωτός. Με αυτές συνδεόμαστε. Με αυτά τα μέλη του πολυδιαστασιακού μας εαυτού. Και από εκεί παίρνουμε πληροφορίες. Και από εκεί ξαφνικά γνωρίζουμε και έχουμε γνώση. Γιατί ρωτάμε κάτι και μας απαντάτε μέσα μας. Αυτή είναι η αφήγηση. Αυτή είναι η ανθρωπότητα που ανυψώνεται, που είπαμε ότι άλλαξε χρονογραμμή. Αυτή που εμπιστεύεται, που αφήνεται, που παραδίνεται στη διαδικασία και που ξέρει ότι τα δρόμενα της γήινης ζωής μας αποκωδικοποιούνται. Τίποτα δεν είναι αυτό που φαίνεται. Εμείς λοιπόν μάθαμε τον τρόπο να αποκωδικοποιούμε τις εμπειρίες μας. Και αποφασίσαμε ότι δεν θα καούμε, αλλά θα ανεβούμε πάνω από αυτό. Από τη στάχτη μας θα αναγεννιόμαστε. Και όπως είπαμε, οι υψηλές θερμοκρασίες και πιέσεις το κάρβουνο το κάνουν διαμάντι. Άρα, η σύγκρουση διαστάσεων αφορά στα κάρβουνα και η συγχώνευση διαστάσεων αφορά στα διαμάντια. Λοιπόν, μετατρέπουμε έτσι την εμπειρία σε σοφία. Δεν θέλουμε να καούμε, δεν θέλουμε να είμαστε καμένοι και ζόμπι, όπως αυτά που βλέπουμε γύρω μας. Η ζωή έχει πάρα πολύ σκληρές δοκιμασίες και δυστυχώς οι άνθρωποι που δεν έχουν μετασχηματιστεί μέσα τους μηχανισμό μεταστοιχίωσης, που σημαίνει και πολύ ανοιχτή καρδιά, καίγονται. Δηλαδή φανταστείτε, οι χωρισμοί, οι δικαστικές διαμάχες, όλα αυτά συσσωρεύονται μέσα στις ψυχές των ανθρώπων ως τοξίνες και βάρη. Δηλαδή, μεγαλώνοντας οι άνθρωποι και γι' αυτό γερνάνε, κουβαλάνε όλα αυτά τα βάρη της ζωής τους μέσα σε ένα κλίμα συγχωρησίας. Είναι γεμάτη ψυχικές τοξίνες και δυστυχώς υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που η καρδιά τους είναι καμένη και διαλυμένη, ενώ θα μπορούσαν απλά να αναγεννηθούν μέσα από τις εμπειρίες τους, απλά και μόνο συγχωρώντας. Πρέπει να μάθουμε να αφήνουμε πίσω, να ελευθερώνουμε αυτά τα φορτία. Δεν μπορούμε να τα κουβαλάμε στη σημερινή μας ζωή και στο τώρα μας, διότι όταν συνέβησαν, εξυπηρέτησαν το σκοπό τους για εκείνη την εποχή. Το μόνο που μας μένει είναι να κρατάμε τη σοφία από τις εμπειρίες μας. Να καταλάβουμε ότι κάθε σχέση είναι μάθημα και κάθε άνθρωπος μας διδάσκει κάτι. Παίρνουμε λοιπόν το κομμάτι της διδαχής και προχωράμε. Έτσι λοιπόν, αφήνοντας όλα τα φορτία πίσω, ευλογώντας λοιπόν τους δημιουργούς μας που είπαμε ότι είναι οι λυτρωτές άγγελοι μας, να είναι όλοι καλά, ευχαριστούμε πολύ για το μάθημα που μας δίδαξαν. Βρισκόμαστε στο τώρα, σε αυτή την κατάσταση, σε αυτή τη δικιά μας χρονογραμμή. Αυτή τη στιγμή εμείς που βρισκόμαστε εδώ πέρα δεν είμαστε τυχαία συνδεδεμένοι. Αυτή είναι η δικιά μας χρονογραμμή. Εμείς βρισκόμαστε στο δικό μας κόσμο. Αλλά έτσι θα επιβιώσουμε. Με τη στάση ζωής μας, με αυτή τη στάση ζωής. Προς τι δηλαδή είναι η δυσικακία, το μίσος και ο αλληλοσπαραγμός. Που σημαίνει ότι ναι, μπορεί να έχουμε καρμικές συναντήσεις με δύσκολους ανθρώπους ή να έχουμε υπάρξει εμείς δύσκολοι για άλλους. Να μην καταλαβαίνουμε γιατί μαγνητικά ελκόμαστε να επαναλαμβάνουμε εμπιστικές συμπεριφορές με κάποιους ανθρώπους ή να μην μπορούμε να φύγουμε από μια τοξική σχέση. Αυτό είναι το κάρμα, αλλά η μαγεία και η μαγιά είναι να καταφέρεις να φύγεις από την αρρώστια. Να πεις αυτή η σχέση δεν μου κάνει, δεν με εκφράζει και με πάει πίσω. Η εξάρτηση επίσης, η αλληλεξάρτηση είναι πάρα πολύ κάτι αρνητικό. Ιδίως οι νοσηρές αλληλεξαρτήσεις που δημιουργούνται μέσα στα ζευγάρια. Θα πρέπει να μάθουμε να στηριζόμαστε πάνω απ' όλα στον εαυτό μας και να ξέρετε ότι ό,τι κάνουμε το βρίσκουμε μπροστά μας. Δεν μπορούμε να εκμεταλλευόμαστε ανθρώπους.
Δεν μπορούμε να είμαστε πλέον εμείς που θέλουμε να είμαστε σε αυτή τη δική μας γραμμή, να κάνουμε σχέσεις συμφέροντος, ψεύτικες, να δημιουργούμε πλασματικές συμβάσεις που εξυπηρετούν μόνο το ηλιστικό εγώ μας, αλλά η ψυχή από πίσω να νοσεί και να υποφέρει. Ό,τι κάνουν οι άνθρωποι λοιπόν, το βρίσκουν μπροστά τους. Αν εκμεταλλεύεσαι άνθρωπο, θα σε εκμεταλλευτούν. Στη δικιά μας ζωή λοιπόν δεν χωράνε τέτοια πράγματα. Πρέπει να εμπιστευτούμε απόλυτα το καινούριο, διότι θέλει πολύ μεγάλο θάρρος αυτό που κάναμε. Να εμπιστευτούμε δηλαδή όλα τα καινούρια, την καινούρια αυτή η ενέργεια στην οποία ήδη εκπέμπουμε, που όλα είναι αλλιώς. Είδατε ότι όλα είναι αλλιώς, η καθημερινότητά μας έχει αλλάξει, όλα είναι διαφορετικά. Αλλά αυτή την αίσθηση πρέπει να την εμπιστευτούμε πλέον. Δεν έχουμε μάθει στο καλό και στο ωραίο, αλλά τελικά το ωραίο είναι αυτό το καινούριο που ζούμε. Το απλό, το όμορφο. Πού είναι η ομορφιά γύρω μας? Η ομορφιά είναι αυτό που έχουμε δημιουργήσει τώρα, αυτή την εποχή. Η ομάδα μας και η χρονογραμμή μας, όπως είπαμε. Που είναι άγνωστη και αδοκίμαστη, αλλά κατά βάθος μέσα μας την ξέρουμε και τη θυμόμαστε. Όσοι λοιπόν θυμούνται πολύ καλά την αγκαλιά του Θεού, είναι αυτοί που αργά ή γρήγορα στη ζωή τους θα την ξαναβρούν. Μέσα τους, όχι στην τζένια αγκαλιά ή μέσα σε έναν άνθρωπο. Και η αλήθεια είναι πως όταν τελικά τα βρούμε όλα αυτά μέσα μας και ουσιαστικά πραγματοποιήσουμε και αυτό που λέμε το θείο γάμο με το κοσμικό άλλο φύλο, τότε μέσα από αυτή την αίσθηση ολοκλήρωσης μπορούμε να έλξουμε πραγματικά και πολύ ωραίους συντρόφους και αυθονία και τα πάντα. Αλλά θέλει πολύ εμπιστοσύνη. Δεν κάνει να κυνηγάς. Η ζωή αυτή, όταν κυνηγάς, ό,τι κυνηγάς σε φτύνει. Πρέπει να εκπέμπεις αυτό που θέλεις, είπαμε. Θέλω αγάπη, είμαι η αγάπη. Πώς? Θα γίνω. Αργά ή γρήγορα θα εκπέμπω ότι το έχω ήδη. Αλλά πώς γίνεται αυτό? Με την ένωση όλων των θεϊκών εσωτερικών κλασμάτων μέσα μας. Δεν είναι ο άλλος η λύση και η απάντηση για την ευτυχία μας. Όταν λοιπόν δύο άνθρωποι απελπισμένοι συναντάνε ο ένας τον άλλον, τι πιστεύετε ότι θα γίνει? Ο ένας μαγνήτησε τον άλλον γιατί τα όμοια έλειπουν τα όμοια. Ενώσαν τις απελπισίες τους και τους φόβους τους. Τι θα βγει από αυτό? Κάνουν σχέσεις αλληλεξάρτησης γιατί φοβούνται να επιβιώσουν. Τι θα βγει πάλι από αυτό? Η ψυχή νοσεί και πλέει. Έτσι λοιπόν, επιστρέφοντας στο θέμα μας, μαζεύουμε λοιπόν όλα αυτά τα στοιχεία που είπαμε σήμερα και ότι έχουμε βιώσει μαζί και ερχόμαστε σε αυτό το συντονισμό που σας είπα, να συντονιστούμε, να κάνουμε ένα μικρό διαλογιστικό δρόμενο. Θέλω να μου γράψετε μόνο αν είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Δώστε μου ένα σημάδι. Περιμένω. Κλικ, κλικ. Είμαστε έτοιμοι. Δεν θέλω να σας νανουρίζω, θέλω να είμαστε συντονισμένοι. Λοιπόν, βλέπω λοιπόν. Έτοιμοι. Λέει ο Αλέξανδρος, θέλετε να ανάψουμε ένα λευκό κερί? Βεβαίως, γιατί όχι. Για να δούμε, έχουμε λευκό κερί. Ό,τι σας βοηθάει κάνετε. Ό,τι κάνουμε μου βγαίνει τώρα, αυτόματα. Θα προσπαθήσω με ανοιχτά μάτια να το δω. Μπαίνουμε λοιπόν στην κατάσταση που είπαμε, την εσωτερική. Ξεκινάμε παίρνοντας 3 βαθιές αναπνοές, χωρίς βία όμως, απαλά. Τρεις βαθιές αναπνοές. Δεύτερη. Τρίτη αναπνοή.
αισθάνομαι τον ήλιο της καρδιάς μου να διαπλατείνεται, να μεγαλώνει το κέντρο της καρδιάς, σαν ένας υπέρλαμπρος ήλιος. Θα αφήνω παύσεις για να οραματίζεστε αυτό που σας θέλω. Δείτε τον ήλιο της καρδιάς σας να επεκτείνεται και να μεγαλώνει. Να βγαίνει έξω από το δωμάτιό σας. Να μεγαλώνει και να βγαίνει έξω από τη γειτονιά σας και την περιοχή σας. Ο ήλιος της καρδιάς επεκτείνεται και καλύπτει όλη σας την πόλη. Σιγά σιγά ο ήλιος της καρδιάς μεγαλώνει και καλύπτει όλο τον νομό. Σιγά σιγά ο ήλιος της καρδιάς σας γεμίζει όλη την Ελλάδα. Την αγκαλιάζει και αυτή. Σιγά σιγά ο ήλιος της καρδιάς σας αγκαλιάζει όλο τον πλανήτη. Και δείτε όλο τον πλανήτη τυλιγμένο στη δικιά σας αγάπη. Για λίγο μες στο φως. Εφόσον λοιπόν έχουμε ήδη δεχτεί τις ενέργειες της πύλης και έχουμε ήδη γιώσει αυτό το μεγάλο φορτίο, δεν θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο μυητικό φυσικά δρόμενο και όχι φυσικά διαδικτυακά. Καθώς λοιπόν βρισκόμαστε στην κατάσταση αυτή όπου είμαστε συνδεδεμένοι μέσω του ήλιου της καρδιάς μας με τη γαία και την αγκαλιάζουμε, συντονίζομαι κι εγώ, με συγχωρείτε. Βλέπουμε ότι η καρδιά μας γίνεται ένας καταράχτης, μια πηγή τρεφούμενου φωτός, όπου τώρα ξαφνικά όλο αυτό το φως ανακυκλώνεται μέσα από την καρδιά μας και ρέει μέσα σε όλα μας τα τσάκρα, από την καρδιά και κάτω, γιατί για τα υπόλοιπα τσάκρα από πάνω θα σας πω σε λίγο. Από την καρδιά και κάτω, ο καταράχτης αυτού του ασφαλούς και υπέροχου φωτός, που αναβλύζει μέσα από την καρδιά μας, κατεβαίνει στο ηλιακό πλέγμα, στο στομάχι. Τρέχει. Αυτό το φως τρέχει ορμητικά μέσα μας. Τρέχει στο δεύτερο κέντρο. Τρέχει στο πρώτο κέντρο. Τρέχει και μέσα από τα πόδια μας, μέσα στη γη. Τρέχει ο καταράχτης μέσα από την καρδιά μας. Μέσα στη γη έως τον πυρήνα της. Αναπνοή και μείνετε να οραματιστείτε αυτό το καταράχτη από το κέντρο της καρδιάς να αναβλύζει και να τρέχει μέσα από τα τσάκρα σας μέσα στον πυρήνα της γης. Για ώρα, αν θυμάστε ότι έχετε φωτίσει όλο τον πλανήτη μέσα από το φως της καρδιάς σας. Και τώρα ήρθε η ώρα. Τώρα συγκλονιστικό, παιδιά, το είδα. Θυμάστε το Μέρκαμπα, το ένα τρίγωνο που είναι το πνεύμα, μπαίνει μέσα στο τρίγωνο που είναι η ύλη και συγχωνεύονται η πνευματοποίηση της ύλης. Το τρίγωνο λοιπόν που οι φίλες μας οραματίστηκαν, το πνεύμα, πάνω από το κεφάλι μας, οραματιζόμαστε και εμφανίζεται όντως πραγματικά ένα χρυσό τρίγωνο. Δείτε το τρισδιάστατο, ημιδιαφανές χρυσό τρίγωνο, το οποίο κατεβαίνει από τη θεϊκή πηγή, από το λονφός, κατευθείαν πάνω από το κεφάλι μας. Δείτε το να αιωρείται από πάνω σας σε ό,τι μέγεθος θέλετε και να περιμένει. Θα λάμπει. Ο καταράχτης μέσα από την καρδιά σας είναι ήδη ενεργός και τρέχει μέσα στα έγκατα της γης. Μείνετε.
Το τρίγωνο αυτό είναι σαν δοχείο ουσιαστικά, πάνω από το τσάκρα της κορώνας. Η κόρονα μας είναι ανοιχτή, φυσικά τη δέχεται αυτή τη στιγμή. Μέσα στο τρίγωνο εκχέονται οι 12 ακτίνες του φωτός, των 12 αναλυθέντων διδασκάλων, θυμάστε. Αυτή τη φορά μας έρχονται σε μια πιο light μορφή, ως ένα πακέτο ενδυνάμωσης και ενσυναίσθησης αυτών που λάβαμε στην Ακρόπολη και απόλυτης εξισορρόπησης, διότι κάθε διδάσκαλος διαχέει μια ποιότητα. Όχι μόνο μία, 2 με 3 αρετές τουλάχιστον, με τις οποίες δουλεύουμε εμείς μαζί τους. Δίνει όλες τις ποιότητες των αναλυθέντων διδασκάλων να εισραίουν μες στο τρίγωνο με τη μορφή ενός ουράνιου τόξου, το οποίο πάλεται μες στο τρίγωνο. Μια πολύ γλυκιά ενέργεια που είναι όλες οι ακτίνες μαζί, όλα τα χρώματα. Τώρα που συντονιστήκαμε με αυτό το δοχείο τρίγωνο, με οι πνευματικές αυτές ενέργειες, αφήνουμε να ρεύσουν σιγά σιγά αυτές οι ενέργειες από την άκρη, τη μύτη του τριγώνου προς το τσάκρα της κορώνας. Και δείτε σιγά σιγά να αγγίζουν το τσάκρα της κορώνας. Πολύ γλυκά ρέουν στο τρίτο μάτι. Οι ενέργειες αυτές τώρα βρίσκονται εδώ. Ευκαιρία κάποιοι να ανοίξουν. Αλλά ανοίγουν, όπως είπαμε, μόνο μέσα από τη συμμετοχή της ανοιχτής καρδιάς. Η σύζευξη με το τρίτο μάτι, την έδρα της ψυχής, όπως θα διαβάσετε στο βιβλίο, έχει γίνει. Φανταστείτε ότι εδώ βρίσκεται το κέντρο της σοφίας μας κατά κάποιο τρόπο. Και δείτε μπροστά σας εκτείνεται όλη η κοσμική γνώση, όλο το σύμπαν και όλη η αγάπη του Θεού. Και εσείς μπορείτε να πατήσετε ένα κουμπί και να δείτε μέσα και να δείτε ό,τι θέλετε και να μάθετε. Καρτάμε αυτό. Αυτές οι ενέργειες, αυτό το όμορφο ουράνιο τόξο γιώνεται στο τσάκρα του λαιμού. Φανταστείτε ότι μέσα από το τσάκρα του λαιμού εκφράζεται όλο το σύμπαν. Μέσα από εμάς. Εμείς είμαστε η φωνή του Θεού. Μέσα από τα μάτια μας καθρεφτίζεται η ψυχή. Όλο ο Θεός. Η ψυχή μας είναι απλά ένα κομμάτι του. Μέσα από το τσάκρα του λαιμού, λοιπόν, εκφράζεται το καλύτερο κομμάτι του όρυφου και του σύμπαντος κόσμου. Εμείς είμαστε τα φέρετρά του. Όχι μαργονέτες, αλλά ανοιχτά, συνειδητά, αρχεία, το οποίο εκφράζεται μέσα από το λόγο μας, από τις αισθήσεις μας, από την πρόθεσή μας, η οποία είναι θετική. Είναι μια ευθύνη αυτό που κάνουμε τώρα, να αποκτήσουμε συνείδηση ότι ο λόγος μας πρέπει να αγγίζει θετικά τους γύρω μας. Και η σκέψη συνδέεται με τον λόγο μας, όπως και το συναίσθημά μας. Άρα, λογισμικό, λαιμός, κατεβαίνουμε στην καρδιά, για να συνδέσουμε τα προαναφερόμενα. Δείτε λοιπόν αυτό το ουράνιο τόξο των 12 ακτινών του φωτός να γιώνεται στην καρδιά, το καταράχτη, ο οποίος κατεβαίνει μες στη γη. Δείτε για λίγο να ενώνονται αυτές οι ενέργειες. Το ουράνιο τόξο με το χρυσό αυτό καταράχτη βρίσκεται στην καρδιά μας. Και δείτε σιγά σιγά να παρασύρονται μέσα στο καταράχτη προς τη γη, να ανατριχιάζει το λόγο του όλες αυτές οι θείες συχνότητες και ενέργειες και να τρέφουν μέσα από εμάς ως οδηγούς στον πλανήτη μας τη ζωή μας, τη ζωή των γύρων μας και να φτάνουν στον πυρήνα της γης, όπως είπαμε, μέχρι το κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας, όπου βρίσκεται ο προσωπικός μας κρύσταλλος, ο οποίος κρατά τις πληροφορίες από όλα όσα είμαστε ως ψυχή, τα ταξίδια μας και τις εμπειρίες μας.
Όλες λοιπόν αυτές οι ενέργειες κατεβαίνουν μέσα από αυτό το καταράχτη, μέσα στη γη. Εμπλουτίζουμε λοιπόν το προσωπικό μας κρίσταλο της ψυχής μας, στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας, με τη νέα πληροφορία που λάβαμε. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είμαστε άξιοι να λάβουμε τις ευλογίες αυτές και να τις καταχωρήσουμε στο προσωπικό μας ακαρσικό αρχείο που βρίσκεται μέσα στο κρυσταλλό αυτό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Έχετε καταλάβει αυτή τη στιγμή τι κάνουμε? Αυτή τη στιγμή δηλώνουμε την παρουσία μας στον πλανήτη Γη, δηλώνουμε τη συνειδητοποίηση της αποστολής μας, να είμαστε δοχεία του φωτός στον πλανήτη, γιατί αυτή είναι ουσιαστικά η αποστολή μας. Δηλώνουμε ότι βρεθήκαμε άξιοι να δεχτούμε αυτές τις ευλογίες και να τις μεταγγίσουμε σε αυτόν τον πλανήτη και σε αυτόν τον κόσμο. Ξέρω ότι το βιώνετε και το αισθάνεστε αυτή τη στιγμή όλοι. Φανταστείτε, μόλις καταγράψατε στο προσωπικό σας αρχείο την επιτυχία αυτή. Βιώσαμε λοιπόν ξανά για μία φορά ακόμα τις ενέργειες των ανελευθέντων διδασκάλων. Ουσιαστικά με αυτές τις ποιότητες δουλεύει ο πλανήτης μας μέσα σε ένα κύκλο 26.000 ετών, γιατί ανά 2.000 χρόνια εισαρθώνεται ένας μεγάλος αναληφθέντας διδάσκαλος με τις ποιότητες του και η ανθρωπότητα μαθητεύει στις ποιότητες αυτές. Όπως είπαμε ότι μετά τη χρηστική ενέργεια συνειδητότητα, μην ανησυχείτε, το ξανά επανέφερα. Είπαμε ότι ο πλανήτης μας και η ανθρωπότητα μαθητεύουν για 26.000 χρόνια, ανά 2.000 χρόνια στην ποιότητα ενός εκ των αναληφθέντων διδασκάλων. Μόλις ολοκληρώσαμε τον κύκλο της χρηστικής συνειδητότητας, της ενέργειας του διδάσκαλου Χριστού, της αγάπης συγχωρούσας, η οποία η ενέργειά του θα μας συνοδεύει στην επόμενη δόνηση και συχνότητα μέσα στην οποία θα μπει ο πλανήτης και η ανθρωπότητα για τα επόμενα 2.000 χρόνια. Διαβάστε στο βιβλίο μου. Ήδη μπαίνουμε στη συχνότητα της χρυσής εποχής του υδροχώου, όπου ο αναληφθέντας διδάσκαλος, με τον οποίο ήδη συνεργαζόμαστε ταυτόχρονα με την ενέργεια του Χριστού, είναι ο Άγιος Γερμανός. 7η ακτίνα. Φλόγα κάθαρσης και πλημμυρίσματος του κάρμα, σε συνεργασία με τον Αρχάγγελο Ζαθκιήλ. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας έχουμε παραδώσει το εντύπωμά μας ότι ναι, είμαι ενεργός, είμαι συνειδητοποιημένος και φωτισμένος επάνω σε αυτό που ήρθα να κάνω σε αυτόν τον κόσμο και δεν είμαι ούφο, γιατί ό,τι ήρθα να κάνω σιγά σιγά αποδεικνύεται ότι δεν το βιώνω μόνο εγώ, το βιώνουν πάρα πολλοί και εκατομμύρια ψυχές που αυτοκτονίζονται ταυτόχρονα σε αυτόν τον κόσμο με τη βοήθεια των κοσμικών συχνοτήτων των φωτονίων που βομβαρδίζουν τον πλανήτη μας. Δεν είμαστε παραμύθι, είμαστε αλήθεια. Και όμως είναι αλήθεια. Το λένε τόσοι πολλοί πια στον πλανήτη. Αυτό που συμβαίνει, αυτό που βιώνουμε, μετάβαση στην εποχή. Ήρθαμε από το μέλλον κάποιοι, the starseeds, από τους κόσμους, από τους οποίους γιώνονται αυτές τις ψυχές και θελπώνονται, ως άνθρωποι. Φανταστείτε τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ. Σήμερα κάνουμε μια πιστοποίηση, μια δήλωση ότι ναι, εγώ ενεργοποιήθηκα. Και στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας, όπου βρίσκεται ο προσωπικός μου κρύσταλλος, εγώ έχω τοποθετήσει το δικό μου μέρος σε αυτό το θεϊκό και τεράστιο σχέδιο που αφορά την ανάληψη της ανθρωπότητας στα επόμενα 2.000 χρόνια.
Η ανάληψη αυτή ξεκίνησε ήδη από το 2012. Η ομάδα μας αναλήφθηκε στην ανώτερη χρονογραμμή και επίσης στην Ακρόπολη αναδυθήκαμε ακόμα περισσότερο. Εμείς λοιπόν, αν έχετε καταλάβει, δουλεύουμε για τους πολλούς. Δεν είμαστε τόσο λίγοι. Γιατί ένας από εμάς ισούται με 10 από τους άλλους. Η αγάπη είναι πιο δυνατή. Έτσι λοιπόν, με αυτό το φόρο τιμής, που είναι η πληροφορία που μόλις προσφέραμε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας, αποφύγουμε σιγά σιγά αυτό το καταράχτη μέσα από την καρδιά μας και τον φέρνουμε πάλι πίσω στην καρδιά. Κρατάμε μέσα στο τσάκρα της καρδιάς μας τις 12 ενέργειες που δεχτήκαμε. Οι ποιότητες αυτές μένουν για να δουλέψουμε μαζί τους όλοι μας στην υπόλοιπη ζωή μας. Από το τρίγωνο που βρίσκεται πάνω από το κεφάλι μας, δείτε το σιγά σιγά να αποσύρετε μαζί με τις ακτίδες. Όμως το πακέτο που κρατήσαμε για μας είναι δικό μας. Και τώρα θα προσπαθήσω να σας δείξω την άσκηση των τσικούν, με το πώς θα εξισορροπήσουμε το πνεύμα με την ύλη μέσα μας. Και το κέντρο είναι η καρδιά μας. Ουσιαστικά το κέντρο αυτή τη στιγμή βοηθάει περισσότερο να ενώσουμε τους δύο κόσμους με το κεντρό κέντρο, το ηλιακό πνεύμα, με τη συμμετοχή της καρδιάς. Δείτε λοιπόν τη σύνδεση που έχουμε με τα ουράνια και τα γήινα. Αυτή η σύνδεση να βρίσκεται στο ηλιακό πνεύμα. Μείνετε για λίγο να δείτε τη σύνδεση που έχουμε. Είναι η σύζευξη. Οραματιστείτε τώρα το τσάκρα της καρδιάς και το τσάκρα του δεύτερο κέντρο, τα οποία κάνουν, πώς το πω τώρα, τη σύνδεση, την οριστικοποιούν τη σύνδεση. Γιατί τα επάνω τσάκρα δουλεύουν με τα ουράνια και τα κάτω με τα γήινα. Δείτε για λίγο πώς εξισορροπούμαστε μέσα από το ηλιακό πλέγμα, το τσάκρα της καρδιάς και το δεύτερο κέντρο με το ηλιακό πλέγμα. Δείτε η εξισορρόπηση. Και τώρα η τελευταία άσκηση των τσικών, ελπίζω να το καταφέρω να σας το δείξω. Αριστερό χέρι λαμβάνει επάνω, τεντωμένο. Δεξί χέρι προς τα κάτω, τεντωμένο κάτω. Ουσιαστικά, αριστερό επάνω, δεξί κάτω. Έτσι. Αυτό. Το βλέπετε. Ναι. Λοιπόν, σε αυτή τη θέση, το τσικούν που λέγαμε, μείνετε για ένα μικρό χρονικό διάστημα που θα σας πω. Νιώστε να λαμβάνετε λοιπόν τις ενέργειες στο αριστερό σας χέρι και να τις γιώνετε με το δεξί κάτω στη γη. Και την ίδια ώρα, με τα 3 κεντρώα κέντρα, να νιώσετε ότι εξισορροπείτε αυτές τις ενέργειες. Γίνετε λίγο. Αριστερό χέρι λαμβάνει. Δεξί χέρι γιώνει. Ηλιακό πλέγμα κεντρό κέντρο. Οι συνζεύξεις γίνονται εκεί. Καρδιά εξισορροπεί τα ουράνια. Δεύτερο κέντρο κάτω από το ηλιακό εξισορροπεί τα γήινα. Μεταξύ τους σε σύζευξη. Μείνετε λίγο για να νιώσετε να εξισορροπούνται μέσα σας όλα τα φορτία. Θα σας αφήνω για λίγο
Ωραία. Και τώρα αφήστε να διαλυθούν όλα αυτά. Ελευθερώστε τα χέρια σας. Πάρτε τη συνειδητότητα σας μακριά από τα τσάκρα. Η σύζευξη έχει ήδη συμβεί. Η εξισορρόπηση έχει ήδη συμβεί. Η πληροφορία έχει πάει εκεί που χρειαζόταν. Διαβάστε το βιβλίο να δείτε τι είναι το σπήλαιο της δημιουργίας και τι κάνατε σήμερα. Να κλάψετε αυτό που κάνατε σήμερα. Όταν συνειδητοποιήσατε τι κάναμε. Και τώρα, όσοι είπαμε έχετε το εκρεμές σας, αρχίστε λίγο να αποκοινάτε για να βοηθήσει λίγο να επανέλθουμε και να γεωθούμε και να πουλήσουμε λίγο το ενεργειακό μας σώμα. Και να ουσιαστικά αυτό βοηθάει στο να διώξουμε τα περιττά φορτία. 1 ώρα και 11 λεπτά. Είναι η μέρα καταπληκτική, ώρα καταπληκτική. Μια πύλη γύρωσης υπέροχων συχνότητων. Πολύ ωραία. Θεωρώ που θέλω να σας πω να δοκιμάσετε μόνοι σας στο σπίτι σας είναι αυτό, να δείτε πόσο ενεργό είναι το κέντρο της κορώνας. Δείτε. Αυτό είναι για μετά, για να μάθετε λίγο κρεμμένα στο συλλογή. Έτσι λοιπόν, ολοκληρώσαμε την άσκησή μας. Ξέρω ότι μαζί μου είστε αυτοί που πρέπει να είστε αυτή τη στιγμή. Και ευχαριστούμε πολύ για τις διαδικασίες που μας επιτρέπετε να γιώνουμε και να βιώνουμε. Είμαστε ευγνώμονες που συναντηθήκαμε και που λαμβάνουμε τις χειροπιαστές πραγματικά ευλογίες. Το ξέρετε πολύ καλά όσοι έχετε χρηστεί με αυτές, ότι είναι υπαρκτές, τις βιώνετε. Θα ήθελα να δω τα σχόλιά σας. Ωραία. Και τις εντυπώσεις σας. Μπορούμε να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις, αν θέλετε. Εγώ είμαι έτοιμη. Λέει η Χριστίνα, μια αίσθηση θερμότητας στο δεύτερο μέρος του διαλογισμού. Νιώθει ζέστη. Ο Χριστόφορος και η Νεφέλη είναι μαζί μου. Και ο μικρούλης μου, ο γιος, που ήταν μαζί μας στην Ακρόπολη. Ωραία. Ωραία, Αναστασία, ευχαριστώ πολύ. Αθηνά, η Χριστίνα, Μαρία χορέμει, την καρδιά και πάλι τα σταμάτητα. Η Ειρήνη, ναι. Ωραία πράγματα, Βαλία. Μπορούμε να κλείσουμε σιγά σιγά έτσι με ένα μήνυμα όταν μου γράψετε όλοι κάτι για να ολοκληρώσουμε και ό,τι δεν είπαμε θα το πούμε αύριο στην ομάδα. Χτέχουν τα σχόλια και εγώ δεν τα έχω πάρει είδηση. Κλάμα. Και μόνο το μικρός μας λέει Χριστόφορος. Μια χαρά. Συγκίνηση, γαλήνη, ηρεμία και γαλήνη. Ναι, κι εγώ. Πολύ ωραία, παιδιά, εντάξει. Μαγικό, εισέπνευσα κάθε ενέργεια, ανάταση και κάθαρση ταυτόχρονα. Ευχαριστώ. Ευλογημένη σημερινή στιγμή, ενέργεια του Άγιου Ερμανού πραγματικά πανέμορφη. Ζεστασιά και γιορτασμός. Βλέπετε κι εσείς ποιος τα γράφει. Μούδιασμα στο αριστερό χέρι και στο κεφάλι ο Δημήτρης. Αριστερό χέρι. Ανοίγει η καρδιά σου. Ανοίγεις την καρδιά σου. Αυτό είναι πολύ καλό, Δημήτρη. Αυτό είναι πολύ θετικό. Να θυμάστε ότι όταν νιώσετε ένα πόνο κάπου, σημαίνει ότι γίνεται ξεμπλοκάρισμα. Ανοίγει. Ζαλίστηκα, κάψιμο στο κεφάλι. Σου ήρθε λίγο πιο δυνατά εσένα, γιατί
Στην αρχή έτσι που θέλουμε. Όμορφα ηθινά, ηρεμία. Ζέστη στις παλάμες, κάψιμο στο λαιμό, μεθυστικά, χαλαρότητα, είναι τέλεια. Ωραία, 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 ωραία. Ναι, είναι τέλεια. Δεν προλαβαίνεστε. Η εξισορρόπηση έχει ξεκινήσει από την Ακρόπολη και ολοκληρώθηκε σήμερα, η Αργυρό λέει. Πολύ ωραία αίσθηση της ολοκλήρωσης, σύζευξη της ύλης και του πνεύματος, εξισορρόπηση αυτών. Σωστά, Χρυσάνα. Το τρίτο μάτι παλόταν πολύ, τα πόδια μου και είμαι εξαπόλυτη. Κράτα τα πόδια σου στη γη να το γιώνεις. Συνέχεια. Μπράβο, γίνεται πολύ καλή δουλειά. Θα λένε τώρα κάποιοι, τι κάνουν αυτοί οι τρελοί. Πάνω στον ψυχίατρο τον γλιτώσαμε. Να το πούμε. Και τους γιατρούς και τα χάπια. Αυτό κάνουμε εμείς οι τρελοί. Ζέστη, ναι. Θέλω κι άλλο η Σοφία. Θες κι άλλο. Να αρχίσει η σεμινάρια που θα κάνουμε από το Σεπτέμβρη. Ωραία, ωραία. Εγώ κρατιέμαι να μην βάλω τα κλάματα πάλι. Ωραία, παιδιά, πολύ ωραία. Νομίζω ότι θα πήγαμε πολύ καλά και σήμερα. Δεν ήθελα να νιώσετε μόνοι σας μετά από όλα αυτά που κάναμε. Ήθελα να το ολοκληρώσω, γιατί καταλάβαινα ότι έπρεπε να γίνει κάτι έξτρα. Υπέροχο, έτσι. 17. Βάση. Φανταστείτε ότι το τρίγωνο το μεγάλο το πνεύμα και εμείς είμαστε το άλλο στη γη. 17, από τη μία και από την άλλη και 7. Δηλαδή φανταστείτε τι καλή σύνδεση που έγινε σήμερα. Απεισφράγγιση ουσιαστικά. Και ολοκληρώνοντας να σας πω ότι νομίζω ότι είστε έτοιμοι πάρα πολύ να κάνουμε τις πνευματικές τεχνολογίες να τις εφαρμόσουμε. Καθώς με τη φίλη μου και Χρυσάνα έχουμε σκεφτεί να κάνουμε κάποια σεμινάρια βασισμένα σε κάτι συγκλονιστικό. Γιατί η Χρυσάνα ζωγραφίζει και γιώνει τύπου οδρογλυφικά κώδικες, τους οποίους εγώ μπορώ να κωδικοποιήσω. Και τα βλέπω και καταλαβαίνω τι είναι και τι θέλουν να μας δείξουν. Οπότε θα δημιουργήσουμε, όπως παλιά είχα ξεκινήσει, πριν πάνω από ένα χρόνο, αλλά κατάλαβα ότι δεν ήταν ακόμα έτοιμος ο κόσμος. Κάποιοι πήραν όμως. Είχα ξεκινήσει πολύ υπερπροηγμένα σεμινάρια, εντελώς ερχόμενα από το μέλλον. Και τώρα νομίζω ότι είμαστε στη θέση να τα ξανακάνουμε, αλλά θα τα κάνουμε μέσω μιας άλλης προσέγγισης. Πιο βαθύ, ας πούμε, και θα αμυνθούμε σε πνευματικές υπερτεχνολογίες ερχόμενες από το μέλλον. Αλλά αυτό περίμενα αυτή τη στιγμή, να είστε έτοιμοι. Τώρα είμαστε. Η ομάδα μας δημιουργήθηκε. Τώρα μπορούμε να το δώσουμε. Οπότε από το Σεπτέμβριο έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά. Να δούμε τι άλλο έχετε γράψει. Wow. Πάρα πολύ ζέστη. Ωραία ιερασμία. Εσύ πώς νιώθεις? Πάμε για διάβασμα. Να διαβάζετε, παιδιά, το βιβλίο. Δήμητρα Κυρατσούδη, διαβάζω. Άρα, παιδιά. Λοιπόν, ήθελα να σας πω και για το βιβλίο. Δεν βιαζόμαστε, γιατί περιμένω να μπείτε βαθιά μέσα. Δεν βιαζόμαστε για να αρχίσουμε να ξεκινάμε. Θέλω όποιος είναι έτοιμος και θέλει να ξεκινάει μια ερώτηση και να τη γράφει στην ομάδα μελέτης μας. Και από κάτω εγώ θα μπαίνω να δίνω το στοιχείο που θέλω και όλοι μαζί ό,τι θέλετε να συμμετέχετε για να το διευρυνθούμε πάνω σε αυτά. Και ανυπομονώ όταν θα το έχετε ολοκληρώσει όλοι, γιατί είναι συγκλονιστικά αυτά που θα βιώσετε, έχω πει, ολοκληρώνοντας. Δεν δίνω από την αρχή τα πάντα, στο τέλος. Αλλά δεν πρέπει να γίνετε, δεν πρέπει να σερφάρετε ποτέ στο βιβλίο. Θα χάσετε όλη τη μίση. Ουσιαστικά δεν θα πραγματοποιηθεί η αφύπνιση των φωτοκωδικών που πρέπει από μέσα. Κομμάτι, παράγραφο, μελέτη και σταματάμε. Παίρνετε απόσταση για να λιώνετε την παράγραφο, αν δεν μπορείτε. Ωραία.
Διαβάζουμε λοιπόν, δεν βιαζόμαστε. Καλοκαίρι είναι. Για να γεμίσετε με όλο αυτό το υλικό του βιβλίου και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να αναπτύσσουμε θέματα. Αλλά επιτέλους θα μπορέσω κι εγώ με σοβαρούς μελετητές να δώσω τα πάντα. Σε αυτούς που πραγματικά το σέβονται. Και σέβονται και τον εαυτό τους για να το μελετάνε. Λοιπόν, διαβάζω. Μη βιάζεστε, θα το πηγαίνετε ο καθένας στο ρυθμό του το βιβλίο. Αχ, Γεώργιε. Αργυρό, ναι. Φτάσαμε τα 35, αλλά είπαμε, μένουν οι καλοί στο τέλος. Μένουμε αυτοί που πρέπει. Ναι, οι 33, τι όμορφο. Το κρίσιμο πλήθος που λέει, το 1% του πλανήτη είναι, ή της Ελλάδας είναι τα 333 άτομα αφηνισμένων που μπορούν να φέρουν λέει την αλλαγή. Αλλά εγώ πιστεύω ότι είμαστε πολύ περισσότεροι. Όμορφο. Αχ, παιδιά, έχω να πω εδώ. Εγώ τι νιώθω, μου ήρθε εδώ κάτι. Συγκίνηση και βαθιά, είναι πολύ βαθιά μέσα σε αυτό. Είναι όλη μέρα έτσι, ουσιαστικά. Θα έχω συνηθίσει γι' αυτά. Δεν θα σας κρατήσω πολύ ακόμα. Αλλά εγώ τα έχω συνηθίσει. Ειδικά όταν έγραφα το βιβλίο, άνιωθα εδώ, χαϊδέματα, αλωτριχίλες, πάντα. Όμορφα πράγματα. Λοιπόν, οπότε εδώ κλείνουμε και αύριο θα μιλήσουμε πάλι και μετά αν θέλετε θα δούμε, μπορεί να προστάρω κάτι και να δώσουμε κάτω από αυτό. Ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ και τώρα πια δεν είμαι μόνη μου. Πάνε αυτά τα χρόνια που δουλεύα, χρόνια ολόκληρα μόνη μου. Θέλω να το μοιραζόμαστε. Θα θυμάστε ότι όλοι είστε δάσκαλοι και ότι εγώ βρίσκομαι εδώ απλά για να αναδείξω το δάσκαλο μέσα σας. Όχι για να έχω εξαρτώμενους πάνω μου. Σας θέλω δυνατούς και ευτυχισμένους. Έτσι είναι η οικογένεια. Σας φιλώ. Θα δω και μετά τη σχόλιά σας. Θα ανεβάσω κάτι στην ομάδα και μπορούμε να γράψουμε και ό,τι θέλουμε. Αν αποσυρθώ για λίγο σημαίνει πως θα ξεκουραστώ, αλλά μετά θα έρθω να επανέλθω. Δεν ξεκουραστώ, δηλαδή μια χαρά είμαι. Καληνύχτα, παιδιά. Καληνύχτα. Λέει η Ρασμία, αύριο θα ξαναμιλήσουμε ζωντανά. Τι ώρα να θα συνδεθούμε. Πίστεψέ με, Ρασμία, δεν είναι πολύ εύκολο αυτό που κάνω. Θέλει πολύ συντονισμό για να έρθω μπροστά στην κάμερα. Και προετοιμασία όλης της ημέρας πριν. Εντάξει, Γιάννη. Ωραία. Θα γράψω κάτι και θα συνεχίσουμε εκεί. Σας φιλώ, παιδιά. Να είστε όλοι καλά, να είμαστε καλά. Γεια. Συνέχεια στην ομάδα.